κάτω από αυτή την επικεφαλίδα. Μπορώ να πω ότι και αυτή η επικεφαλίδα πια δεν με αγχώνει, γιατί ο σκοπός μου δεν είναι να είμαι η απόλυτη Ελληνίδα στάρ. Θέλω να είμαι η απόλυτη καλλιτέχνη. Τα όρια μου δεν τα πιάνεις, τα έχω αλλάξει. Ξεκίνησε αυτή η ιδέα από τότε που εμφανίστηκε η Άννα μαζί με τον Νίκο στο Club 4 που τραγουδάγανε. Τότε αποφάσισα να ξεκινήσω. Αλλά το τελευταίο καιρό ήταν έτοιμο το βιβλίο και είχαμε μπλέξει λίγο με τη γραφειοκρατία. Τα ξεπεράσαμε για τα εμπόδια, τα γραφειοκρατικά και κυκλοφόρησε. Ήσουν φαν της Άννας, έτσι ξεκίνησε. Από το 1996. Θεωρώ το Λεύκομα αυτό, ειδικά για τους φανς, για αυτούς που αγαπούν την Αναβίση και την παρακολουθούν χρόνια, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο, γιατί είναι πολύ ψαχμένο, έχει πάρα πολύ υλικό. Εσύ την ξέρεις πολλά χρόνια, την Αναβίση. Τι κρατάς μέσα σου, τι θυμάσαι έντονα? Με την Άννα έχουμε κάνει και διακοπές μαζί, έχουμε πάει στη Σαντορίνη μαζί, έχουμε πάει Μύκονο μαζί και με έχει φιλοξενήσει και στο σπίτι της στο Λονδίνο. Ωραία. Βρήκα καταφύγιο, θυμάστε το μεγάλο σεισμό που είχε γίνει, πότε γίνει, το 99? Την ημέρα λοιπόν εκείνη, παιδιά, σας λέω τώρα ιστορία που δεν την ξέρει κανείς. Την ημέρα του σεισμού, τυχαία, πετούσα το πρωί για Λονδίνο για να κάνω συνέντευξη στις Spice Girls στο Λονδίνο, που είχαν βγάλει τότε άλμπουμ. Το μεσημέρι γίνεται ο σεισμός και μαθαίνω, ξέρεις, ότι γίνεται χαμός με τα σεισμοί το ένα και το άλλο. Μου λέει, Άννα, θες να μείνεις λίγες μέρες μαζί μου? Ήταν ένατο στο Λονδίνο. Δεν έκανε τίποτα, ήταν χαλαρή. Θες να μείνεις λίγες μέρες, σε φιλοξενήσω και να επιστρέψεις, ξέρω εγώ, μετά? Όπως καταλαβαίνετε, το απίλαυσα, έκατσα. Εντάξει, είναι φοβερός άνθρωπος, είναι πάρα πολύ large, είναι πολύ ειδωτική. Είναι large σε όλα της, όχι μόνο large καλλιτέχνης, είναι large και σαν άνθρωπος και έχει φοβερό χιούμορ. Έχω να πω ότι πραγματικά αυτό το παιδί, ο Στέλιος ο Κοντέας, μας κυνηγάει όλους 5 χρόνια και μαζεύει πράγματα με κόπο τρομερό. Έχει μοχθήσει για να βγάλει αυτό το Λεύκομα. Είστε πολύ φίλες. Όταν γνωρίζει ένα καινούριο σύντροφο, βγαίνει κάποια ραντεβού, είστε από τους πρώτους που παίρνει τηλέφωνο για να συμβουλευτεί? Ούτε τηλέφωνο, τα ζω, έχουμε ζήσει. Και όταν βλέπω και συντρόφους της έτσι παλιούς, εγώ έχω αδυναμία στον Κώστα του Φραγκολιά, έχω να το πω αυτό. Είχαμε περάσει πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ καλό παιδί και αξιοπρεπής και μετά. Όπως εκείνη και με μένα και εγώ με εκείνη τα ζούμε, εντάξει. Εκεί αλλάζει, δεν είναι η Αναβίση απόλυτη στάρ, είναι απόλυτη φίλη. Και μάλιστα Κώστας ήταν εδώ σήμερα, έχουν παραμείνει φίλοι, έχουν τόσο καλή σχέση. Ναι, γιατί είναι ένα εξαιρετικό παιδί και όταν είναι δύο εξαιρετικοί άνθρωποι χωρίζουν, παραμένουν πάντα φίλοι. Είμαι τα πάτη μου πολύ πιο δυνατή, έχω αλήθεια σαν ψυχή και δεν φοβάμαι, μπορώ και κάνω κάθε μέρα νεαρχή. Η Δύση θα δεσμευτεί τώρα να μου κάνει στο μαραθώνα. Εγώ δεν ήρθα έτσι, ήρθα να του βουτήξω το μαλλί την απόλυτη. Ναι, βασικά τα 40 χρόνια μου κάνει μια συναυλία στο μαραθώνα που ήταν αναδρομική, που το χτίσουμε τούμπανο. Για πείτε. Πάντα δίπλα στην Αναβίση, την αγαπάτε πολύ? Δεν την αγαπάω καθόλου. Απλώς είναι ένα μέρος της ζωής μου. Είναι 40 χρόνια. Όλα αυτά τα 40 χρόνια τη μεγάλωσα στα πόδια μου. Έχουμε περάσει πάρα πολλά, αυτά που είπαμε κιόλας, με οι δυο μας μαζί. Και με τον Νίκο και την Άννα. Έχουμε περάσει πάρα πολύ ωραία. Και άσχημα και down και high και... Τι πίνετε ακριβώς και είσαστε καλύτεροι από ποτέ και οι δύο? Πίνουμε το ίδιο, αλλά δεν στο δώσουμε. Εμείς Γιώργαντάς είπε να βγάλετε Λεύκομα κι εσείς. Το έχετε σκεφτεί? Εγώ δεν είναι για Λεύκομα, είναι για πολλούς τόμους. Είμαι προϊστορικός, δεν είμαι σαν τη Δύση. Ναι, όλα αυτά λες και είσαι νεότατος και όλα αυτά λες τα οποία είναι ψέματα. Γιατί πίνουμε τα ίδια με την Άννα σου. Με την ιδιότητά σας ως δήμαρχος θα την ξαναπαντρεύατε? Εγώ δεν είμαι, εδώ παντρεύω τους πάντες, δεν παντρεύω τη Δύση. Θα της το προτείνετε, τη συμβουλεύετε για την προσωπική? Έχει βρει γαμπρό, αν έχει βρει. Εσείς θα μας πείτε. Εγώ να σου πω αν έχει βρει γαμπρό, τι είμαι εγώ, εισπράκτορας της Δύση. Εγώ ξανά θα παντρευτώ πάντως τρίτη φορά. Ναι, τρίτη και τελευταία θα είναι βέβαια. Αξίζει να αναφερθεί πως η έκδοση είναι φιλανθρωπικού χαρακτήρα, καθώς 3 ευρώ από την πώληση του κάθε αντιτύπου